Γεια σας, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Token Coffee. Σήμερα θα μιλήσουμε γενικά για τον εσπρέσο και θα δείξουμε πώς γίνεται σωστά ένα φρέντο εσπρέσο. Πριν από όλα αυτά όμως πάνω, θα πιούμε πρώτα ένα καφέ. Βέβαια, πάμε. Σήμερα πίνουμε έναν εξαιρετικό καφέ ποικιλίας Πακαμάρα, ο οποίος ευδοκιμεί στο χωριό Παλένσια της Γουατεμάλα. Είναι ευγενική χορηγία του Στέλιου του Ρουμελιώτη και της Coffee Lab, τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο καφές εσπρέσο γεννιέται στο Τωρίνο το 1884 χάρη στον Άτζελο Μοριότο και την εφεύρεση της μηχανής εσπρέσο. Με τον όρο εσπρέσο εννοούμε τον αλεσμένο καφέ, ο οποίος γίνεται υποπίεση με το καυτό νερό και έχει σαν αποτέλεσμα το εκχύλισμα που το ονομάζουμε εσπρέσο. Όσον αφορά το κομμάτι της μηχανής, ένα σωστό εσπρέσο για να γίνει χρειάζεται να υπάρχει θερμοκρασία του νερού 92 με 96 βαθμούς Κελσίου, η πίεση να είναι στα 9 με 10 μπαρ. Ενώ λειτουργεί. Και να έχουμε 20 με 25 γραμμάρια εκχύλησης. Τα γραμμάρια που θα χρειαστούμε για τον αλεσμένο καφέ πρέπει να είναι 16 με 20 γραμμάρια. Διάφορες παραλλαγές του εσπρέσο είναι το εσπρέσο ριστρέτο, το εσπρέσο λούγκο και το εσπρέσο αμερικάνο. Οι πιο σημαντικοί παράγοντες για ένα σωστό εσπρέσο είναι η πρώτη ύλη, το χαρμάνι μας δηλαδή να είναι καλής ποιότητας, ο μήλος άλεσης και η μηχανή του καφέ να είναι καθαρισμένα και ρυθμισμένα, ο μπαρίστα να έχει βασικές γνώσεις πάνω στο κομμάτι του καφέ για να βγάλει ένα σωστό εσπρέσο και το νερό που πρέπει να περνάει από ειδικό φίλτρο, το οποίο αφήνει ελάχιστα άλατα να περνάνε στη μηχανή, ούτως ώστε να πάρουμε ένα τέλειο αποτέλεσμα στο εσπρέσο μας. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι η σωστή κατανομή του καφέ μέσα στο μπάσκετ. Εάν ο καφές δεν κατανεμηθεί σωστά μέσα στο μπάσκετ, θα έχουμε χαρακτηριστικά παραδείγματα channeling. Τι ορίζεται όμως σαν channeling? Σαν channeling ορίζεται η ανομοιόμορφη διανομή του καφέ μέσα στο μπάσκετ, που σαν αποτέλεσμα έχει να μην βραχεί ολόκληρος από το νερό και έτσι το νερό να περάσει πιο γρήγορα από εκεί που δεν βρίσκει τόσο πολύ αντίσταση. Με αποτέλεσμα ο καφές ή να ξεκινάει από τον ένα εκροέα και μετά από τον άλλον ή γενικότερα να έχουμε κακή εκχύληση. Μια καλή κατανομή θα μας βοηθήσει στο να έχουμε μια σωστή εκχύληση, να έχουμε σταθερότητα από φλιτζάνι σε φλιτζάνι και να έχουμε καθαρό πάγκο. Εργαλεία για να το πετύχουμε αυτό είναι οι κατανεμητές, τα OCD δηλαδή, τα οποία μπαίνουν πριν το τάμπερ και κάνουν επίπεδο το εσπρέσο μας μέσα στο μπάσκετ για να μπει το τάμπερ και να πατηθεί. Ένας πολύ σημαντικός παράγοντας που πολλοί μπαρίστα δεν το λαμβάνουν υπόψη είναι το πάτημα. Το πάτημα ουσιαστικά θα δώσει την κατεύθυνση στο καυτό νερό της μηχανής για το πώς θα βρέξει τον αλεσμένο καφέ και στη συνέχεια να δημιουργηθεί το coffee pack. Είναι πολύ σημαντικό και για να γίνει σωστά ένα πάτημα πρέπει να υπάρχει δύναμη στον αλεσμένο καφέ της τάξης του 18 με 20 κιλά. Επίσης, ένα κομμάτι που πάλι πολλοί μπαρίστα δεν το παίρνουν σοβαρά υπόψη είναι ότι το τάμπερ, δηλαδή το πατητήρι, θα πρέπει η κεφαλή του να ταιριάζει με το μπάσκετ και έτσι ώστε να μην έχουμε πάρα πολλά κενά. Τρεις περιπτώσεις εκχύλησης μπορεί να συναντήσει ένας μπαρίστα εν ώρα εργασίας: over extracted, under extracted και well extracted. Με τον όρο over extracted εννοούμε μια εκχύληση η οποία ουσιαστικά έχει διαρκέσει πάνω από 30 δευτερόλεπτα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ο καφές μας να έχει πολύ πικρή και στιφή γεύση, το καϊμάκι του από πάνω να είναι καμένο και οι λόγοι που συμβαίνουν είναι ότι μπορείτε να έχουμε πάρα πολλά γραμμάρια, είτε πολύ λεπτή άλεση, είτε πολύ ψηλή θερμοκρασία. Είτε πολύ δυνατό πάτημα. Είτε πολύ δυνατό πάτημα, βέβαια. Από την άλλη, όταν έχουμε τον ορισμό under extracted, αμέσως έχουμε ένα καφέ ο οποίος έχει πολύ flat γεύση, καθόλου καλή επίγευση και αυτό οφείλεται κυρίως είτε επειδή έχουμε πολύ λίγα γραμμάρια, πολύ χοντρή άλεση ή πολύ ελαφρύ πάτημα. Ή χαμηλή θερμοκρασία. Το καλύτερο απ' όλα εννοείται ότι είναι το well extracted, όπου εκεί πέρα βλέπουμε τον καφέ μας να έχει ένα φουντουκί χρώμα, να ξεκινάει και να στάζει από τους εκροής σαν ζεστό μέλι και η γεύση του είναι εξαιρετική γιατί έχουμε και τα όξινα στοιχεία που θέλουμε αλλά και όλα τα ζάχαρα μέσα στο φλιτζάνι. Τέρμα πια όμως με τη θεωρία, τώρα ήρθε η ώρα Παναγιώτης να μας δείξει πως θα κάνουμε ένα υποδειγματικό φρέντο εσπρέσο. Πάμε να βγάλουμε τη δόση για το φρέντο εσπρέσο. Έχουμε ρυθμίσει το μήλο μας στα 19 γραμμάρια
καφέ. Οπότε θα βγάλουμε 38 με 40 γραμμάρια εσπρέσο. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένα μίξερ, ένα shaker, πάγο, το ποτήρι μας, τη δόση μας και καλαμάκια. Παίρνουμε τη δόση και τη ρίχνουμε στο shaker. Ρίχνουμε 2 παγάκια και χτυπάμε για 5 δευτερόλεπτα. Ρίχνουμε 3 παγάκια στο ποτήρι μας και σερβίρουμε. Καλή σας απόλαυση. Φτάσαμε στο τέλος και αυτού του επεισοδίου. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μας. Ή αφήστε από κάτω οποιοδήποτε comment θέλετε. Έχουμε κάνει και σελίδα στο Instagram, θέλουμε να μας ακολουθήσετε. Και μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται πολλά ενδιαφέροντα βίντεο. Γεια σας.